Εντίμη αναπληρωτή, έπαρχη αμοχώς του κυρία Ανδρέα Κτωρίδη, αγαπητοί προσκεκλημένοι, αγαπητοί παρευρισκόμενοι, καλησπέρα σας. Είναι με ιδιαίτερη χαρά που χαιρετίζω απόψε το 8ο Παγκύπριο Πολιτιστικό Φεστιβάλ Καρπουζιού που πραγματοποιείται απόψε στην κοινότητά μας. Ένα φεστιβάλ που εντάσσεται μέσα στα πλαίσια της προσπάθειάς μας για ποιοτική αναβάθμιση της ζωής στην κοινότητα μας, αλλά και για προβολή των ηθών και εθήμων του τόπου μας και της τοπικής κουλτούρας, ώστε να εμπεδοθεί και να συνεχιστεί από τις νέες γενιές. Θέλουμε να το κρατήσουμε για πάντα, διότι το καρπούζι, άλλος πατσίχα, είναι ένα προϊόν με μεγάλη παράδοση. Η μεγάλη επιτυχία που είχαν τα 7 προηγούμενα φεστιβάλ καρπουζιού έχουν καταστήσει αυτή η γιορτή ως θεσμό, με αποτέλεσμα τη διεξαγωγή του κάθε χρόνου. Εμείς, ως νέο κοινοτικό συμβούλιο, συνεχίζουμε αυτή την παράδοση που έχει πλέον καθιερωθεί στην κοινότητά μας, αφήνοντας το δικό μας σημάδι στην καλύτερη και άρτια διοργάνωσή του. Όλοι μας γνωρίζουμε το καρπούζι, τη γνωστή μας πατσίχα, ότι είναι από τα πιο δροσερά και εύγεστα φρούτα του καλοκαιριού. Αποτελεί έναν από τα κυριότερα γεωργικά προϊόντα που παράγει το χωριό μας. Η κοινότητα μας, το Φρέναρος, συγκαταλέγεται ανάμεσα στα πρώτα χωριά σε παραγωγή καρπουζιού στο νησί μας, με αποτέλεσμα το προϊόν αυτό να είναι σύμβολο της ταυτότητας του χωριού μας. Ως κοινότητα εκφράζουμε την απόλυτη συμπαράσταση μας προς τους παραγωγούς καρπουζιού, οι οποίοι επέλεξαν να εξασκήσουν το επάγγελμα της καλλιέργειας αυτής, ανεβάζοντας την κοινότητα μας μέσα στους πρώτους σε παραγωγή σε όλη την Κύπρο. Θέλω να σας αναφέρω ότι φέτος η παραγωγή ήταν πάρα πολύ μεγάλη, με τις τιμές να είναι ικανοποιητικές, αλλά και μη συμφέρουσες σε χρονικά διαστήματα. Σας εύχομαι καλή διασκέδαση και όπως απόψε περάσετε μια όμορφη και ωραία βραδιά, παρέα με το μουσικό σχήμα οι προσκυνητές του Θεόδουλου Παπαγεωργίου. Σας ευχαριστώ. Κάθε τόπος έχει καλή, άλλος θέαν κι άλλος πλούτον, και δαμέ η γη μας βγάλει του καλοκαιρικού των φρούτων. Των παραγωγών αξίζουν, μπράβο και πολλοί επένοι, έτσι φρούτων που χαρίζουν, που δουλειά βασανισμένοι. Του Φρενάρου η πατήχα, που τα βάθη των καιρών, στο χορκό μας εγκαμάριν και νερόν ποντερέξει μηνιόν. Κι ούλον το χορκό γιορτάζει, κι όπου πάει να πρωτεύσει, που είναι άλλο να του μοιάζει στη δρόσα μα και στη γεύση, και κανένα που ρωτούσιν θα πει πως εν το θέλω, στα ελληνικά καρπούζι, στα αγγλικά watermelon. Του Φρενάρου η πατήχα, που τα βάθη των καιρών, στο χορκό μας εγκαμάριν και νερόν ποντρέξει μηνιόν. Του Φρενάρου η πατήχα, που τα βάθη των καιρών, στο χορκό μας εγκαμάριν και νερόν ποντρέξει μηνιόν.